αν πράγματι το συζητούμενο νομοσχέδιο περιοριζόταν στην κωδικοποίηση της υπάρχουσας διάσπαστης νομοθεσίας που διέπει τη λειτουργία του ελεγκτικού συνεδρίου, σε αυτό δεν θα είχε καταρχήν κανείς σοβαρό λόγο να εναντιωθεί. Όμως, αυτό που δίνει τελικά το στίγμα στο νομοσχέδιο είναι η εισαγωγή μιας σειράς νέων αντιδραστικών διατάξεων ώστε να προσαρμοστεί η λειτουργία του ελεγκτικού συνεδρίου στις κυβερνητικές επιδιώξεις για πιο εύκολα και από τα πάνω ελεγχόμενες αποφάσεις αλλά και διαδικασίες που υπηρετούν μια δικαιοσύνη ακόμα πιο ταξική. Απροκάλυπτη πλέον, θα λέγαμε, ταξική. Δηλαδή μια δικαιοσύνη πιο φιλική και αποτελεσματική για τους επιχειρηματικούς ομίλους, καλύτερα προσαρμοσμένη στις ανάγκες της κερδοφορίας τους, αλλά πιο εχθρική και απρόστη για τους εργαζόμενους, τους χαμηλοσυνταξιούχους, τα λαϊκά στρώματα, για τους οποίους ορθώνονται συνεχώς εμπόδια στην πρόσβαση στη δικαιοσύνη. Αυτή είναι λοιπόν η βασική φιλοσοφία του νομοσχεδίου. Και με αυτό γίνεται ακόμα ένα βήμα στην κατεύθυνση που έχει χαράξει η κυβέρνηση, συνεχίζοντας από εκεί που άφησε το νήμα ο ΣΥΡΙΖΑ, για δικαιοσύνη ακόμα πιο αντιδραστική και χειραγωγημένη από την εκάστοτε κυβέρνηση και τα μεγάλα συμφέροντα, μέσω και της πολύμορφης ιδιωτικοποίησής της, όπως ήδη συνέβη με την υποχρεωτική διαμεσολάβηση στις αστικές και εμπορικές υποθέσεις που έχει αρχίσει να εφαρμόζεται. Το σημερινό νομοσχέδιο είναι ένα στιγμιότυπο μόνο από το αντιδραστικό όραμα που παρουσιάστηκε πρόσφατα στο λεγόμενο Φόρουμ των Δελφών από τον Υπουργό Δικαιοσύνης και από τον Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης, κ. Πικραμένο, που αποτυπώνει την πρόθεσή του για μια τέτοιου είδους δικαιοσύνη. Μια δικαιοσύνη καλύτερα ελεγχόμενη, πιο ευάλωτη στις ποικιλόμορφες πιέσεις, με διαχωρισμό των δικαστών σε τακτικούς και επιθητεία, με ουσιαστική κατάργηση της συνταγματικής πρόβλεψης περί ισοβιότητας. Με διαρκείς εξετάσεις των τακτικών δικαστών, με κατάργηση της επετηρίδας, αλλά και με μείωση του αριθμού τους, μέσω και του λεγόμενου δικαστικού καλλικράτη, της κατάργησης δηλαδή ορισμένων δικαστηρίων. Το επανέλαβε άλλωστε αυτό ο Αντιπρόεδρος και σε συνέντευξή του σε γνωστή φιλοκυβερνητική εφημερίδα του Σαββατοκύριακου. Μάλιστα, δεν κρύβεται ότι σε αυτή την κατεύθυνση θα αξιοποιηθεί και η νέα υπηρεσία στατιστικών της δικαιοσύνης που δημιουργείται για πρώτη φορά με το νομοσχέδιο. Αυτές τις αντιδραστικές στοχεύσεις θέλετε να υπηρετήσετε, χρησιμοποιώντας ως άλοθη τα δεδομένα που θα εξαχθούν και όχι φυσικά τη βελτίωση της λειτουργίας της δικαιοσύνης προς όφελος των εργαζομένων και των λαϊκών στρωμάτων. Για παράδειγμα, η μείωση της ροής των υποθέσεων που μπορεί να υπάρξει ορισμένες κατηγορίες ως αποτέλεσμα και της αύξησης του κόστους πρόσβασης στη δικαιοσύνη, θα χρησιμοποιηθεί ως επιχείρημα για κατάργηση δικαστηρίων που θεωρείται ως ασύμφορα και δύσκολα να στελεχωθούν, ιδίως στην επαρχία, κάνοντας εκτός των άλλων ακόμα πιο ακριβή και δύσκολη σε πολλές περιπτώσεις την πρόσβαση. Και ξέρετε, ήδη τέτοιου είδους δυσκολίες τις βιώνουν πολλοί κάτοικοι της επαρχίας, ιδίως των νησιών, που μπορεί να χρειαστεί να περάσουν μια εβδομάδα σε πλοία και ξενοδοχεία για μια ακρόαση, για παράδειγμα, στον εισαγγελέα. Είναι χαρακτηριστικό ότι και η ίδια η Ένωση Διοικητικών Δικαστών επεσήμανε τον κίνδυνο για το πώς θα αναγνωστούν τα στατιστικά στοιχεία όταν η διάταξη εστιάζει στο κόστος και την ποσοτική απόδοση κάθε δικαστικής μονάδας. Λες και μιλάμε για αποδόσεις εργαλείου. Ενώ παραλείπει να εξετάζει τους λόγους που τυχόν καθυστέρησαν στην απονομή της δικαιοσύνης. Λόγους που ανάγονται στα χρόνια προβλήματα υποστελέχωσης ή την άσκοπη πολλές φορές εξάντληση από τη διοίκηση των ενδίκων μέσων ή άλλους λόγους που οφείλονται κυρίως σε κυβερνητικές επιλογές. Ως εμπόρευμα δηλαδή αντιμετωπίζεται και τη δικαιοσύνη με όρους κόστους ωφέλους και όταν κρίνεται ασύμφορη πρέπει αυτή να περικόπτεται. Ακόμα, μια σειρά διατάξεων ενισχύουν τη δυνατότητα παρέμβασης τόσο του Υπουργού Δικαιοσύνης, του Γενικού Επιτρόπου του Ελεγκτικού Συνεδρίου και των Προέδρων των Τμήματων στον έλεγχο της πορείας των υποθέσεων. Με την εμπέδωση της αντιδραστικής διαδικασίας της λεγόμενης πρότυπης ή πλωτικής δίκης, επιτυγχάνεται ουσιαστικά η πιο συγκεντρωτική και αδιαφανής λειτουργία του Ελεγκτικού Συνεδρίου, ώστε να ελέγχονται καλύτερα από τα πάνω οι αποφάσεις του. Ενώ διευκολύνεται η παραπομπή μια σειρά
μια σειρά υποθέσεων στο Συμβούλιο, περιορίζοντας με αυτόν τον τρόπο την αρχή της δημοσιότητας της δίκης. Προβληματική επισημάναμε και τη διάταξη που δίνει τη δυνατότητα στην ίδια τη Βουλή να ορίζει τις προτεραιότητες του ελεγκτικού συνεδρίου στη διεξαγωγή των ελέγχων. Ακόμα πιο αποκαλυπτική για τον αντιδραστικό χαρακτήρα των σχετικών διατάξεων που εισάγονται είναι αυτή το άρθρο 301 που κατοχυρώνει και νομοθετικά τη δυνατότητα της ολομέλειας του ελεγκτικού συνεδρίου να ορίζει τα αποτελέσματα της απόφασής της σε χρόνο μεταγενέστερο της έκδοσης ή της διενέργειας της προσβαλόμενης πράξης ή παράληψης της διοίκησης. Ουσιαστικά, με τον τρόπο αυτό, μπορεί το δικαστήριο να χαρίζει χρόνο στην παρανομία της διοίκησης και αυτό όπως προκλητικά αναφέρεται στο νομοσχέδιο για λόγους προστασίας του δημοσίου συμφέροντας. Δηλαδή, μια παράνομη ενέργεια του δημοσίου να επιφέρει επιβαρυντικά ενδεχομένως αποτελέσματα τα οποία και δεν μπορούν να διορθωθούν αναδρομικά. Έχετε μάθει την τεχνογνωσία από τις σχετικές αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας για τους συνταξιούχους. Στην κατάρθρον συζήτηση θα επισημάνουμε πιο αναλυτικά και μια σειρά άλλες διατάξεις που κάνουν φανερό αυτό το χαρακτήρα του νομοσχεδίου. Και όλα τα παραπάνω βέβαια συνοδεύονται με αύξηση των παραβόλων στο δικαστήριο, ακόμα και για τις συνταξιδοτικές υποθέσεις, ώστε να τεθούν πρόσθετα εμπόδια στην πρόσβαση των οικονομικά πιο αδύναμων σε αυτό. Βέβαια, η δικαιοσύνη είναι λίγο, για κάποιους είναι λίγο πιο δίκαιη, πιο προσβάσιμη, πιο γρήγορη, πιο αποτελεσματική. Είναι πραγματικά πρόκληση η ίδρυση ειδικών τμήματων με έμπειρους δικαστές και ταχύρυθμες διαδικασίες για υποθέσεις που συγκεντρώνουν ζωηρό επενδυτικό ενδιαφέρον μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Την ώρα που οι πάσης φύσεως λαϊκές υποθέσεις, ακόμα και εργατικές, οι συνταξιδοτικές και άλλες, βαλτώνουν και χρονίζουν στα δικαστήρια. Αλλά ακόμα πιο προκλητική είναι πραγματικά η ύμνη που ακούστηκαν σε αυτή την αίθουσα από όλες τις πλευρές για την ανάγκη η δικαιοσύνη να υπηρετεί τις επενδύσεις. Και μάλιστα κάτι τέτοιο ομολογήθηκε κατ' επανάληψης τόσο από τον κύριο Υπουργό και την κυβερνητική πλειοψηφία, αλλά σε αυτή πλειοδότησαν τόσο ο ΣΥΡΙΖΑ όσο και το κίνημα αλλαγής, οι οποίοι καθόλου ουσιαστικά δεν ενοχλήθηκαν από την προκλητική δημιουργία πολυτελών ταχύρυθμων επενδυτικών τμήματων, αλλά εξέφρασαν σε ορισμένες περιπτώσεις και την αγωνία τους, γιατί αυτά περιορίζονται μόνο στους τομείς της ενέργειας, των ηλεκτρονικών επικοινωνιών και της προστασίας των δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα και δεν εκτείνονται και σε άλλες υπατυποθέσεις που αφορούν και τον κατασκευαστικό, για παράδειγμα, κλάδο. Έγινε σε αυτή την αίθουσα πλειοδοσία για τις διευκολύνσεις των επιχειρηματικών ομίλων. Απ' την άλλη, βέβαια, η κυβέρνηση κρατάει ερμητικά κλειστά τα αυτιά της σε κάθε φωνή, όχι μόνο από τους εργαζόμενους και το λαό, αλλά και σε κάθε φωνή που προέρχεται από τους δικαστές και τον νομικό κόσμο, που δεν συνενεί σε μια δικαιοσύνη πλήρως υποταγμένη στα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα και τις κυβερνητικές επιδιώξεις που τα υπηρετούν. Αν μη τι άλλο, ήταν πολύ βολική και όχι τυχαία για την κυβέρνηση συγκυρία να προωθεί αυτού του είδους τις αντιδραστικές αλλαγές, απαλλαγμένη από τον ενοχλητικό για εκείνη αντίλογο που γνώριζε ότι υπάρχει από την Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, τη μεγαλύτερη δικαστική ένωση της χώρας. Διεκδικεί εξάλλου τα εύσημα για τη στήριξη που παρήχε, παρά τις αντίθετες και όχι πιστικές, κατά τη γνώμη μας, διαβεβαιώσεις του κυρίου Υπουργού, στις απαράδεκτες μεθοδεύσεις για την ανατροπή του με ευρύτατη πλειοψηφία δημοκρατικού εκλεγμένου Προεδρίου και την αντικατάστασή του με ορισμό προσωρινής διοίκησης με αρμοδιότητα μόνο τη διεξαγωγή εκλογών. Βολική σιωπή εν ώψη των προαναγγελθέντων σοβαρών ανατροπών στον χώρο της δικαιοσύνης. Είναι χαρακτηριστικό ότι συζητάμε ένα νομοσχέδιο για τη δικαιοσύνη με απουσία από τη διαβούλευση των αμέσως ενδιαφερόμενων για τη διαδικασία. Διαβεβαιώνεται λοιπόν ότι στοχεύεται σε μια δικαιοσύνη φιλική, όπως είπατε, στην επιχειρηματικότητα, που δεν θα στέκεται εμπόδιο στις επενδύσεις. Και αυτή την ανησυχία, βέβαια, την μοιράζεστε όλοι σας. Υπηρετείτε από κοινού το στόχο της διευκόλυνσης των μεγάλων επιχειρηματικών συμφερόντων, αλλά κάνετε τους ανήξερους κάθε φορά που ξεχυλίζουν τα βρωμόνερα που απορρέουν από τέτοιου είδους διευκολύνσεις. Γιατί τα πρόσφατα επεισόδια της απείλας και της διαφθοράς που παρακολουθεί κυριολεκτικά ιδιασμένος για ακόμα μια φορά ο λαός, αναβλύζουν απευθείας από τις πηγές του συστήματος που όλοι σας υπηρετείτε. Είναι το πρωτότοκο παιδί του καπιταλιστικού συστήματος. Και αυτό που μάλλον όλοι σας θα προσυπογράφατε από τις επίμαχες συνομιλίες
είναι η κοινική δήλωση ότι ο καπιταλισμός δεν αποτελεί δάκι ποινικό αδίκημα. Μην κάνετε λοιπόν λες και ανακαλύψατε την Αμερική, γιατί όλα τα κόμματα που κυβερνήσατε έχετε γράψει επεισόδια σε αυτό το σύριαλ. Κοινός παρονομαστής των οποίων είναι η σύψη ενός συστήματος που στον πυρήνα του έχει αυτή ακριβώς την εξυπηρέτηση των επιχειρηματικών συμφερόντων, για τα οποία δίνεται εξετάσεις ταχύρυθμης νομοθέτησης και βέβαια τη διαρκή από την άλλη μεριά υπονόμευση των λαϊκών αναγκών. Ως ΚΚΕ δεν έχουμε βέβαια αυταπάτες ότι αυτά τα φαινόμενα μπορεί να εξαλειφθούν όσο διατηρείται το σύστημα που τα γεννά. Όμως απαιτούμε να παίρνονται μέτρα ώστε αν μη τι άλλο να περιορίζονται τέτοιες προκλητικά ευνοϊκές για συναλλαγές συνθήκες. Σε αυτή τη λογική κινείται και η τροπολογία που κατέθεσε το ΚΚΕ για τη δωρεάν και υποχρεωτική μετάδοση μηνυμάτων σχετικά με τη δημόσια υγεία από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και τη διαφημιστική προβολή του δημοσίου, των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου και των νομικών προσώπων του ευρύτερου δημοσίου τομέα από τα έντυπα και ηλεκτρονικά μέσα ενημέρωσης με όρους δημοσιότητας και επιβολή κυρώσεων σε περίπτωση παραβίασής τους. Η απαράδεκτη στάση που κρατάει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να μην δίνει στη δημοσιότητα τον κατάλογο των μέσων στα οποία διοχετεύθηκε η κρατική χρηματοδότηση των 20 εκατομμυρίων ευρώ εν μέσω πανδημίας δημιουργεί τεράστια ερωτήματα και την αφήνει τουλάχιστον εκτεθειμένη. Αυτό βέβαια σε καμία περίπτωση δεν αθωώνει προηγούμενες κυβερνήσεις που ακολουθούν παρόμοιες πρακτικές και αξιοποίησαν ίδια μέσα. Προσπαθώντας λοιπόν να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους ζητήματα, το ΚΚΕ κατέθεσε τη σχετική τροπολογία με την οποία συγκεκριμένα ζητάμε. Τα μηνύματα που σχετίζονται με την προστασία της δημόσιας υγείας, ειδικά για την αντιμετώπιση μιας πανδημίας, θα πρέπει να μεταδίδονται και να καταχωρούνται σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ραδιοτηλεοπτικά, ηλεκτρονικά και έντυπα, εντελώς δωρεάν και όχι με όρους διαφημιστικής καμπάνιας. Αυτή τη θέση είχαμε και στη συζήτηση για την ψήφιση των σχετικών κονδυλίων που έφερε η κυβέρνηση με την σπράξη νομοθετικού περιεχομένου. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις, όπου για την προβολή των Υπουργείων, των φορέων, του ευρύτερου δημοσίου τομέα και των πρώην ΔΕΚΟ χρειάζεται να υπάρξει δαπάνη προς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για τη διαφήμιση, ο αρμόδιος φορέας θα πρέπει εντός 10 ημερών να καταθέσει στην αρμόδια Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής τη λίστα των μέσων μαζικής ενημέρωσης που χρηματοδοτήθηκαν για να ελέγχεται αν όντως στηρίχθηκαν οι κανόνες ίσης αντιμετώπισης με αντικειμενικά κριτήρια, χωρίς βέβαια απαράδεκτους αποκλεισμούς και χωρίς επιδότηση ανύπαρκτων μέσων, μεθόδων που παραπέμπουν σε ύποπτες συναλλαγές. Στην περίπτωση της μη τήρησης των όρων διαφάνειας, η σύμβαση θα πρέπει να ακυρώνεται και να επιστρέφονται τα χρήματα που καταβλήθηκαν στα μέσα ενημέρωσης. Και βέβαια η παράληψη της δημοσιότητας και της διαφάνειας στην κατανομή της κρατικής διαφημιστικής δαπάνης, καθώς και η αποφυγή της αναζήτησης των ποσών που καταβλήθηκαν σε περίπτωση ακύρωσης των σχετικών συμβάσεων, να συνεπάγεται και την ποινική δίωξη των υπαιτίων φυσικών προσώπων και την απειλή σε βάρος, με την απειλή σε βάρος της ποινής φυλάκης μέχρι ενός έτους. Τέλος, με την τροπολογία προβλέπεται η υποχρέωση από τους αρμόδιους φορείς για κατάθεση στοιχείων για το πώς ξοδεύτηκαν τα χρήματα του ελληνικού λαού τα τελευταία τουλάχιστον 10 χρόνια για την προώθηση της κρατικής διαφήμισης, για να ελεγχθούν οι μέθοδοι που ακολουθήθηκαν και από τις προηγούμενες κυβερνήσεις σε αντίστοιχες περιπτώσεις. Καλούμε λοιπόν την κυβέρνηση να πάρει θέση στη συγκεκριμένη τροπολογία, αλλά και τα υπόλοιπα κόμματα που ομνύουν για τη διαφάνεια όσο βρίσκονται στην αντιπολίτευση, αλλά ξεχνούν να ακολουθήσουν τέτοιου είδους μεθόδους στη διάρκεια της διακυβέρνησής τους. Θα επανέλθουμε εξάλλου και στην κατάρθρον συζήτηση στην τροπολογία αυτή. Κλείνοντας, σε σχέση με το υποσυζήτηση νομοσχέδιο, το ΚΚΕ έχει κάνει ξεκάθαρο ότι δεν πρόκειται να συνενέσει σε ένα νομοσχέδιο που νομιμοποιεί τη δικαιοσύνη δύο ταχυτήτων και ενισχύει ουσιαστικά τα μέσα για να γίνεται αυτή όλο και πιο ελεγχόμενη με βάση τις εκάστοτε κυβερνητικές επιδιώξεις, μια δικαιοσύνη φιλική προς τους επιχειρηματικούς ομίλους. Ευχαριστώ πολύ.